Έλα ψηλέ, βάλ' τον μπροστά. Άντε τελείωνε ψηλέ. Δεν καταλαβαίνει, φύγε, φύγε να οδηγήσω. Να το. Πόσο γκάζει ρε. Έλα. Αυτό είναι. Ας να ανάβεις. Γκάζαρε. Πατική του πήγε. Το over που το έχει ρε. Εδώ λέγαμε. Δώσε και τα αργό γρήγορο ρε. Γκάζαρε, στέλνεις. Το over που το έχει. Τι μαλάκα. Καλά, έσβησες τα αμάξι, δεν τρέχεις κάτι. Έλα. Κάτσε μαλάκα. Το τραβάω βίντεο, κάτσε. Το 13 να μιλήσεις. Έλα το γάμι, μαλάκα, πολύ οδικό δανεί. Όπα. Θα πάμε στην πλατεία. Κοίτα πάμε τι νόμιζε, κοίτα. Τρίτη έχει βάλει. Πάμε. Ρε φρένα έχει. Τρίτη έχει βάλει. Φρένα έχει ρε. Δεν έκανα τα δικαταδισμό φρένα. Τακάκια θέλει, τακάκια. Όπαρε. Ας πατριώτη. Να ρε, βρήκαμε πως θα πάμε εμείς στην πλατεία. Ας τώρα κυκλοφορούμε αυτό ρε. Και το χαλαριστήρα. Έγινε. Όπαρε. Είναι πλατεία, πού πάμε για την πλατεία, πού είναι. Α, ήρθαν από εδώ ρε. Άστε το δέλμα σου ρε, βάλε μπροστά ρε. Να το πω, Γιώργη, εδώ δεξιά, αλλά πώς θα πάμε εκεί. Πρώτη πίσω, σκάνια είναι μαλάκα. Υπάρχει, δεν παραδεύεται. Πάμε μαλάκα, πού πίσω στο πρέσβη. Πάμε για πάνω. Τετάρτη έχει πάει. Βάλε άλλο καθαριστήρα ρε μαλάκα. Εδώ μαλάκα μας τραγώζεις στον οδηγό στα κατήλια. Είδα μόνο και τα λεπτά. Συνέχεια βάλε άλλο καθαριστήρα να σε μου. Για βάλε. Πάει και τα μεσοδρόμια. Ωραία, μας πηγαίνει καλά με τα Όπα ρε μαλάκα. Θα τσακιστούμε ρε. Δεν το ακούσουμε. Τώρα πατήσω βρέμαι, δεν βγεις στο πόδι. Σιγάρε. Μαλάκα, όταν κρύψα το γέλιο. Μαλάκα, καλά πάω, πού θα γίνεις. Έχει μπενζίνη. Θα μας πάνε στο βουνό ρε μαλάκα, πού πας. Δεν πάνε αυτή ρε μαλάκα, το Uber θα πάμε. Την πλατεία ψάχνει, την πλατεία Και ψάχνει. πλατεία, βάλε εκεί ρε, πίσω ρε. Και δεν θα πάμε το παρατήσουμε και την πλατεία. Έχουμε τα βοηθητικά εδώ να βγούμε πάνω, μην Όπα, τα πήρε η μάρκα. Σε λέω που το φτιάχνεις το τζιμί. Δώσε. Το Τζίμις δεν έρχεται εδώ. Αυτό είναι ρετάρτερ εδώ. Μαλάκα. Το παιδί ρε. Όπου γιγαντεύας μαγκαζάς. Κάνει αυτό. Αντώνη, δουλεύει έτσι το σκάνια ρε. Δεν δουλεύει έτσι το σκάνια. Ρε το μαλάκα. Τσιγάρα μαλάκα και με το χαλίδο. Θα σε βγάλω στο ίντερνετ ρε πώς. Γιατρέ. Για πάτα να βάλω το στροφόμετρο. Έχεις στροφόμετρο, ωραία. Σίλια και ανεβαίνει, 1100 πόσα κιλό τα μέσα. Δεν το
ο Μπούστη θα μας αγγίσει ρε. Μαλάκα,